Λοιπόν, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτό το συνέδριο, το οποίο είναι αφιερωμένο, θα λέγαμε, στους τρεις μεγάλους καταγραφείς της ποντιακής μουσικής παράδοσης, τον Τριαντάφυλλο Γεωργιάδη, δηλαδή τον Δημήτριο Κουτσογιαννόπουλο και τον Ξενοφόντα Άκογλου. Το δικό μου θέμα αφορά τον Ξενοφόντα Άκογλου και την καταγραφή της μουσικής παράδοσης των Κωτιώρων, όπως αποτυπώθηκε μέσα από τις συλλογές του. Και εμπίπτει φυσικά, όπως είπε εδώ και η αγαπημένη μου κυρία Γεωργία, εμπίπτει στο θέμα της διπλωματικής εργασίας που εκπώνησα για την αποφοίτησή μου στο Πανεπιστήμιο, στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, από το οποίο τέλειωσα τώρα πρόσφατα. Και θέλω να πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί βρίσκομαι εδώ, σε αυτό το χώρο, στον οποίο πέρασα πάρα πολλές ώρες μελέτης και συγγραφής. Ευχαριστώ όλους όσους με βοήθησαν, κυρίως τη Γιώτα και το Στάθη, για όλη την καθοδήγηση. Ευχαριστώ κυρίως αυτούς, γιατί ήταν αυτοί που ήταν πάντα εδώ και απευθυνόμουν άμεσα, είτε για όσο ερχόμουν εδώ, είτε μέσα από ένα τηλέφωνο. Πάντα τα αποτελέσματα ήταν άμεσα, πάντα με βοηθούσαν σε ό,τι χρειάστηκε. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω, να μην πλατιάσω πάρα πολύ και να εστιάσω κυρίως στα συμπεράσματα της έρευνας και της μελέτης μου και θα προσπαθήσω να μην αναλύσω καθόλου τεχνικά ζητήματα μουσικολογικά, να αναπτύξουμε ζητήματα τα οποία αφορούν όλους και μπορούμε να τα καταλάβουμε όλοι, πιστεύω, χρήσιμα συμπεράσματα που προσπάθησα να βγάλω μέσα από τη μελέτη. Καταρχάς, να κάνουμε μια ιστορική επισκόπηση για τα Κωτίωρα, στα οποία εντοπίζονται τρεις κύριοι σταθμοί ιστορικά. Ο πρώτος αφορά την ίδρυση των Κωτιώρων, η οποία ανάγεται μεταξύ 750 και 400 π.Χ. Για τα Κωτίωρα ακούμε πρώτη φορά στο έργο Κύρου Ανάβασης από τον Ξενοφόντα. Ο δεύτερος σταθμός αφορά το ανάστροφο ρεύμα εσωτερικής μετανάστευσης που ξεκινάει από την Αργυρούπολη. Οι Έλληνες, να πούμε ότι ζούσαν στα Κωτίωρα μέχρι την περίοδο της Οθωμανικής κατάκτησης. Έκτοτε στράφηκαν όλοι, όπως και οι περισσότεροι πόντοι, στον Ανατολικό Πόντο και κυρίως στην Αργυρούπολη. Και στα μέσα του 18ου αιώνα ξεκινάει ένα ανάστροφο ρεύμα εσωτερικής μετανάστευσης. Οι Έλληνες, συγκεκριμένα στα Κωτίωρα, πηγαίνουν πρώτα σε ένα χωριό το οποίο λέγεται Μπαϊραμλή, πολύ κοντά στα Κωτίωρα, όμως μια καταστροφική πλημμύρα ενός παράπλευρου ποταμού, του ποταμού Τσιβήρ, τους φέρνει ξαφνικά μέσα στην πόλη και έτσι αρχίζουν και επικίζουν μαζικά τα Κωτίωρα. Ιδρύεται η πρώτη συνοικία, η συνοικία της Ιπαπαντής. Γύρω στο 1850 ιδρύεται και η δεύτερη συνοικία, η συνοικία του Αγίου Γεωργίου, και έπειτα το 1870, νομίζω, κοντά, ιδρύεται και η τρίτη συνοικία, η συνοικία του Αγίου Γεωργίου. Να πούμε ότι όλες αυτές οι συνοικίες βρίσκονταν σε παράλια μέρη των Κωτιώρων, αφήνοντας Τούρκους και Αρμένιους στο εσωτερικό. Ο τρίτος σταθμός ιστορικά ανάγεται στις αρχές του 20ου αιώνα, όταν ξεκινά ένας μαζικός επαναπατρισμός σπουδαίων προσωπικότητων, ανθρώπων του πνεύματος, λόγιων, και έτσι ξεκινάει, θα λέγαμε, και η πνευματική αναμόρφωση του τόπου, η οποία αποτυπώνεται φυσικά και στη μουσική παράδοση. Δηλαδή, βλέπουμε και νέα σημεία επιτέλεσης της μουσικής, η οποία πλέον επιτελείται με στοιχεία συμφωνικής ορχήστρας, ξεπερνάει δηλαδή αυτό που όλοι μπορεί να γνωρίζουν, το λύρα νταούλι, και πλέον βλέπουμε και όργανα ευρωπαϊκής προέλευσης, όπως το κλαρίνο, το μαντολίνο, η κιθάρα, τα ακουστά. Δεν γνωρίζουμε βέβαια το τι έπαιζαν, αλλά δεν νομίζω να έχει και σημασία όλο αυτό. Εδώ μου έρχεται και κάτι στο μυαλό το οποίο θέλω να μοιραστώ μαζί σας, επειδή διαχρονικά κυριαρχεί στους κύκλους της παράδοσης και μια κουβέντα που γίνεται περί παραδοσιακών τραγουδιών, σύγχρονων τραγουδιών, νεωτερικών τραγουδιών. Νομίζω ότι είναι άστοχη η βάση, δηλαδή εγώ θα πρότεινα να επανατοποθετηθεί όλη αυτή η βάση
και να κάνουμε μια διάκριση ανάμεσα στα τραγούδια ή στη μουσική όπως επιτελείται τέλος πάντων στην πόλη, στο άστρο, και στη μουσική όπως επιτελείται στην Ύπαιθρο ή στην επαρχία. Γιατί το λέω αυτό, γιατί νομίζω όλοι μπορείτε να το καταλάβετε και αυτό είναι κάτι το οποίο δημιουργεί εν τέλει και την αστική μουσική που λέμε. Δηλαδή η αστική μουσική, οι κυριότεροι λόγοι που διαμορφώνουν την αστική μουσική είναι, θα λέγαμε, ο συνοστισμός διαφόρων εθνοφιλετικών ομάδων μέσα στην πόλη, οι οποίοι φυσικά αλληλοεπηρεάζονται, κυρίως σε πόλεις λιμάνια, να πούμε ότι συμβαίνει αυτό. Και μάλιστα ο Άκογλου κάπου αναφέρει για τα τραγούδια των Κωτιώρων τα επίσακτα τραγούδια, δηλαδή αυτά που ήρθαν από τη Μητροπολιτική Ελλάδα ή από αλλού, τα αναφέρω στα τραγούδια της θάλασσας, έχει ενδιαφέρον και αυτό. Τέλος πάντων, η αστική μουσική προκύπτει από αυτόν τον αλληλοεπηρεασμό διαφόρων εθνοφιλετικών ομάδων, οι οποίοι και εκτελείται και από επαγγελματίες μουσικούς, οι οποίοι πειραματίζονται, θα λέγαμε, στο ρεπερτόριο το παραδοσιακό, παράγοντας νέα εξελιγμένα είδη. Αυτό το βλέπουμε και στις μέρες μας, γι' αυτό το λέω. Ενώ αντίστοιχα στη μουσική της Υπέθρου, η μουσική εκτελείται ως επιτοπλίστων από εμπειροτέχνες μουσικούς, ερασιτέχνες, που δεν πειραματίζονται τόσο πολύ και παίζουν το πατροπαράδοτο ρεπερτόριο. Για τον Ξενοφόντα Άκογλου είπε και ο κύριος Ζαϊτανίδης πριν κάποια πράγματα. Ο Ξενοφών Άκογλου ή αλλιώς Ξένος Ξενίτας, αυτό ήταν το καλλιτεχνικό του όνομα, γεννήθηκε το 1895 στην Αμισό. Από πολύ μικρή ηλικία, μαζί με την οικογένειά του, εγκαταστάθηκε στα Κωτίωρα, που ήταν ο τόπος καταγωγής της μητέρας του, της Αφροδίτης Γρηγοριάδου. Και σε εφηβική ηλικία μετήχησε πάλι στη Σαμσούντα, πηγαίνοντας εκεί για να ολοκληρώσει τις σπουδές του στο γυμνάσιο για να λάβει ανώτατη μόρφωση. Με το που τέλειωσε το γυμνάσιο, κατετάγει στον ελληνικό στρατό για να πολεμήσει ενάντια στους Γερμανούς και τους Βούλγαρους. Το 1916 εντάσσεται στον στρατό της Εθνικής Αμήνης στη Θεσσαλονίκη, εγκαταστάθηκε στη Θεσσαλονίκη. Πολέμησε, όμως έφυγε από τον πόλεμο γιατί δέχτηκε ένα σοβαρό τραύμα σε μια μάχη στο Σκρά. Και το αξιοσημείωτο είναι ότι ο ελληνικός στρατός, για να τιμήσει την προσφορά του, φρόντισε ο λοχαγός εκεί, ο αρχηγός του λόγου, φρόντισε να σπουδάσει με όλα τα έξοδα του ελληνικού στρατού στη Σχολή Εφέδρων Υπαξιωματικών. Αποφοίτησε από εκεί με τον βαθμό του εφέδρου υπολοχαγού. Να πούμε ότι υπηρέτησε, θα λέγαμε, και όλη την προσπάθεια για ανεξάρτητο κράτος του Πόντου, υπηρετώντας το τάγμα των Ποντίων Εθελοντών. Κατετάγει στον ελληνικό στρατό, υπηρέτησε στον ελληνικό στρατό μέχρι το 1935, όπου αποστρατεύτηκε με τον βαθμό του ταγματάρχη. Όλο αυτόν τον καιρό αρθρογραφούσε σε τοπικές εφημερίδες, όπου και αν ήταν, όπου και αν υπηρετούσε, και στην επαρχία. Εκτός από αυτά, από τα περιοδικά και τις εφημερίδες που προανέφερε ο κ. Ζαϊτανίδης, αρθρογραφούσε και σε τοπικές εφημερίδες όπως η Πρωινή Καβάλα, η Νέα Εποχή και ο Μακεδονικός Αγών Κατερίνης, ο Κόσμος Αθηνών, ο Προσφυγικός Κόσμος Αθηνών, γράφοντας κυρίως άρθρα εθνικά, ιστορικά, καλλιτεχνικά. Και μάλιστα να πω εδώ ότι ήταν ο πρώτος από τους Πόντιους που εγγενίασε μια νέα στήλη στις εφημερίδες, η οποία αφορούσε το ποντιακό θέατρο. Ήταν λάτρης του ποντιακού θέατρου, ο Ξενοφών Άκογλου. Έγραψε και το πρώτο του έργο, τον Ακρίτα, μπορεί κάποιοι να το γνωρίζετε, το 1949. Ήταν λάτρης του θέατρου και έκανε κριτική παραστάσεων. Πήγαινε σε παραστάσεις, κυρίως ποντιακές παραστάσεις, και έκανε κριτική παραστάσεων. Το πιο σημαντικό του έργο ξεκινά μετά την αποστράτευσή του και μπορούμε να πούμε ότι είναι τα λαογραφικά Κωτιώρων, τα οποία κυκλοφόρησαν σε 2 τόμους, ο ένας το 1939 και ο άλλος το 1964. Πρόκειται για ένα έργο 532 σελίδων που αναφέρεται με απόλυτη λεπτομέρεια στην καθημερινότητα και τη ζωή των Κωτιώρων, στη λαογραφία, την ηθογραφία, τον πολιτισμό. Τα πάντα για τα Κωτίωρα ήταν στα λαογραφικά Κωτιώρων. Και για το οποίο να πούμε ότι ο Άκογλου βραβεύτηκε από την Ακαδημία Αθηνών. Έγραψε κι άλλα έργα φυσικά.
Όσον αφορά τη μουσική, να πούμε ότι αυτή αποτυπώνεται στις λεγόμενες συλλογές του. Ο Άκογλου δεν είχε ένα υλικό αυτό καθ' αυτό δικό του, μάζευε υλικό. Θα λέγαμε, είναι πολύ σημαντικό αυτό να το τονίσουμε. Μάζευε υλικό το οποίο δημοσιεύτηκε κυρίως στα λαογραφικά κωδιόρων και στα χρονικά του πόντου, που εξέδιδε ο Σύλλογος Ποντίων Αργοναύτικο Μνημείο, που θα πάμε αύριο. Εκεί ήταν αρχισυντάκτης και είχε την επιμέλεια του περιοδικού. Και μάλιστα από το σύνολο των άρθρων του, τα περισσότερα αφορούσαν τη μουσική και ήταν καταγραφές. Η εργασία μου, μέσα από την έρευνά μου και την εργασία μου, προχώρησα και σε ένα ακόμα βήμα να ταξινομήσω, να χαρτογραφήσω κάπως τα τραγούδια, γιατί όλο αυτό το υλικό ήταν αχαρτογράφητο, και να τα χωρίσω σε επιμέρους κατηγορίες. Πρόκειται για τραγούδια του γάμου, τραγούδια του χορού, που έπαιζαν στα γαλέπια δηλαδή, δημόδια άσματα, παιδικά τραγούδια, κάλατα, μυρολόγια, ιστορικά τραγούδια, ξενοφερμένα τραγούδια, και κάτι ακόμα ξεχνάω, και σατυρικά τραγούδια. Μπράβο, το θυμήθηκα. Και σατυρικά τραγούδια. Όλα αυτά αποτυπώνται σε πλήθος τραγουδιών, ενώ από όλα αυτό το πλήθος τα 83 είναι καταγεγραμμένα σε βυζαντινή σημειογραφία. Πάμε στα συμπεράσματα της έρευνας, που νομίζω ότι είναι και η ουσία της έρευνας και της μελέτης. Φυσικά λέω την άποψή μου πάνω σε αυτό. Δεν είναι απαραίτητο να συμφωνείτε όλοι. Καταρχάς, είναι αδιαμφισβήτητη φυσικά η προσφορά του Άκογλου, και μόνο ότι είμαστε εδώ όσοι είμαστε τέλος πάντων σήμερα και κάνουμε αυτό το συνέδριο προς τιμή των τριών μεγάλων συγγραφέων, από μόνο του λέει κάτι. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να επεκταθούμε περαιτέρω πάνω σε αυτό. Η συμβολή του πραγματικά είναι αξιοθαύμαστη και νομίζω ότι δεν έχει εκτιμηθεί ακόμα όσο θα έπρεπε η προσφορά του Άκογλου στην καταγραφή της ποντιακής μουσικής παράδοσης. Ωστόσο, ένα στοιχείο, ένα συμπέρασμα που μπορούμε να βγάλουμε μέσα από την έρευνα και τη μελέτη είναι ότι γενικά υπάρχει, θα λέγαμε, το στοιχείο της υπερβολής. Θυμάμαι όταν ξεκίνησα, πριν ξεκινήσω ακόμα την έρευνα και τη μελέτη, μου είχα πάει στον δρόμο του Μεταξιού στη Μυροφόρα, την Ευσταθιάδη, και μου λέει, πρόσεχε, λέει, γιατί όλοι αυτοί οι καταγραφείς, και ο Άκογλου λέει συγκεκριμένα, νόμιζε, λέει, ότι τα κωδίωρα είναι το Λος Άντζελες. Δηλαδή, πολλές φορές μιλούσε με υπερβολές. Θα λέγαμε ότι κάποια στοιχεία, ας πούμε, υπέρμετρη προβολή και ανάδειξη του πολιτισμού των κωδιώρων, με στοιχεία εξιδανίκευσης, συνενούν όντως σε αυτή την παραδοχή, και τέτοια στοιχεία παρατηρούνται ακόμα και στο μουσικολογικό υλικό, δηλαδή σε αυτή τη μουσικολογική έρευνα. Είπα, δεν θα σας πω κάτι και θα το τηρήσω. Λοιπόν, ένα ερώτημα εύλογο που προκύπτει από την έρευνα είναι γιατί ο Άκογλου μέσα σε όλες τις καταγραφές επέλεξε να συμπεριλάβει μόνο ελληνικά και όχι τουρκικά και αρμενικά τραγούδια. Σε μία πόλη 15.000 ανθρώπων, που οι Έλληνες αποτελούσαν μόνο το ίμιση του πληθυσμού. Η άλλη μισή ήταν Τούρκοι και Αρμένοι. Κατά τη γνώμη μου, δεν μπορούμε να προβούμε σε άλλα συμπεράσματα, μόνο εικασίες μπορούμε να κάνουμε, αλλά με μια πρόχειρη μικρή έρευνα που έκανα για τα τραγούδια που είχαν οι Τούρκοι και οι Αρμένοι την περιοχή, διαπίστωσα ότι αρκετά από τα τραγούδια της εποχής εκείνης είχαν αλυτρωτικό περιεχόμενο. Σε μια περίοδο που παρατηρείται ευρύτερα στην περιοχή, θα λέγαμε εκεί, ανάδυση και έξαρση των εθνικισμών. Ένα δεύτερο ερώτημα που προκύπτει είναι γιατί ο Άκογλου καταγράφει μόνο σε βυζαντινή και όχι σε ευρωπαϊκή μουσική. Εδώ χρειάζεται να σκεφτούμε το πότε ο Άκογλου πραγματοποίησε αυτή την έρευνα. Η καταγραφή του υλικού γίνεται μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών και την εγκατάσταση των πολλών προσφύγων στον ελλαδικό χώρο. Τη μόνιμη εγκατάσταση πλέον. Πιστεύω ότι σε μια περίοδο
που οι Έλληνες πρόσφυγες γενικότερα βίωναν κοινωνικό ρατσισμό και αποκλεισμό από τον γηγενή πληθυσμό, ο Άκουγλου επιλέγει σκόπιμα να καταγράψει τα τραγούδια σε βυζαντινή σημειογραφία και μάλιστα καταγράφει σε βυζαντινή μουσική και θέτει, θα μπορούσαμε να πούμε, τη μουσική αυτή ως σημείο ελληνικότητας. Το θέμα είναι γιατί το κάνει αυτό. Γιατί, κατά τη γνώμη μου, η βυζαντινή μουσική είναι στην πραγματικότητα η εκκλησιαστική μουσική. Πρόκειται δηλαδή για μια μουσική λατρευτική, η οποία αποτελούσε συνδετικό κρίκο όλων των Ελλήνων, οι πόντιοι, ας μην ξεχνάμε, ήταν βαθιά θρησκευόμενοι άνθρωποι και θα μπορούσαμε να πούμε ότι αποτέλεσε και ένα εχέγγυο για την ομαλή ενσωμάτωση των Ελλήνων προσφύγων στον γαλλικό χώρο. Μιας και μιλάμε για τη βυζαντινή μουσική, επειδή ο Άκουγλου καταγράφει σε βυζαντινή μουσική, θα ήθελα να αναδείξουμε επίσης ότι από το σύνολο της έρευνας δεν διαφαίνεται πουθενά ότι ο Άκουγλου γνώριζε βυζαντινή μουσική. Αυτό εκ των πραγμάτων θέτει και ένα ερευνητικό ερώτημα για μελλοντική έρευνα, για να το μελετήσουμε. Το μόνο που γνωρίζουμε για τις καταγραφές είναι ότι πρόκειται για συλλογή υλικού που ο Άκουγλου πήρε κυρίως από τον Τριαντάφυλλο Γεωργιάδη, από καταγραφές του Γεωργιάδη, από καταγραφές του Γεώργιου Κουρέα που ήταν ο πρωτοψάλτης των Κωτιώρων, ενώ κάποιες καταγραφές αναφέρει ότι τις θεώρησε ο μεγάλος δάσκαλος ελληνικής μουσικής Σίμων Καράς. Ένα συμπέρασμα επίσης που προκύπτει από την έρευνα είναι ότι δεν μπορούν να βγουν ασφαλή συμπεράσματα για τα ποιοτικά χαρακτηριστικά της ερμηνείας. Τι σημαίνει αυτό? Έχουμε την καταγραφή μεν, αλλά δεν γνωρίζουμε το πώς ήταν αυτός ο σκοπός στην πράξη. Πώς τον απέδιδαν οι πόντιοι εκεί δηλαδή, οι πόντιοι της εποχής. Αυτό συμβαίνει γιατί και μπορούμε εύλογα να αντιληφθούμε και τα προβλήματα που έχουν οι παρτιτούρες καμιά φορά, και σήμερα γίνεται κουβέντα για το κατά πόσο η παραδοσιακή μουσική πρέπει να αποτυπώνεται σε παρτιτούρα ή κατά πόσο πρέπει να βασίζεται στην προφορικότητα, στην προφορική παράδοση. Οι παρτιτούρες, όπως και να το κάνουμε, είναι μια φολκλωρική απεικόνηση. Δεν μπορούν να καταγραφούν δηλαδή στο χαρτί, δεν μπορεί να καταγραφεί η επιτέλεση, το πώς επιτελείται η μουσική και άλλα στοιχεία του λόγου, η προφορά, η εκφορά. Επειδή όμως πάρα πολύ μελετάμε δείγματα από τη δισκογραφία, πάμε παλιά και ακούμε, να πούμε ότι και η δισκογραφία εντάσσεται στο ίδιο πλαίσιο. Δηλαδή η δισκογραφία είναι, θα λέγαμε, σαν ένας φωτογραφικός φακός που απαθανατίζει μια στιγμή. Τι κάνει όμως? Την καθιστά δέσμια μιας τεχνολογικά ελεγχόμενης πράξης. Μπορώ να πάω να πω ένα τραγούδι, να μην το πω καλά, να το ξαναπώ, να το ξαναπώ, να το ξαναπώ, να το ξαναπώ. Και ο ακροατής εν τέλει νομίζω ότι αυτό που ακούει εκτιλήσεται πραγματικά μπροστά του. Οπότε εδώ χρειάζεται να έχουμε έναν έλεγχο και να γνωρίζουμε τα προβλήματα που υπάρχουν και στην αποτύπωση της μουσικής σε παρτιτούρες, αλλά και στη δισκογραφία ακόμα. Και αναφέρομαι και ως μουσικός σε αυτό, επειδή όλη η μουσική πλέον και λόγω της τεχνολογίας, της ανάπτυξης της τεχνολογίας, είμαστε άμεσα εμπλεκόμενοι με την δισκογραφία. Όπως προείπα, φυσικά είναι διαμφισβήτητη η προσφορά του Άκουγλου, αυτά είχα να σας πω. Ελπίζω να σας προβλημάτισε ευχάριστα η ομιλία μου για τον ξενοφόντα Άκουγλου. Να πω ξανά ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας. Ευχαριστώ και τον πρόεδρο, τον κύριο Γαλανίδη, και την κυρία Γεωργία, όλους τους ανθρώπους που μου δώσατε την ευκαιρία να είμαι εδώ. Καλή συνέχεια σας εύχομαι. Αύριο θα σας παίξουμε και μερικά τραγούδια με τα παιδιά. Μια αποτύπωση αυτών των τραγουδιών από τις συλλογές. Θα σας περιμένουμε να είστε εκεί. Καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές. Ξέρετε, είναι για μας τους μεγάλους, εγώ είμαι δεύτερη γενιά της οικογένειας του γεννήθηκα στον Πόντο. Να βλέπουμε τώρα τρίτη και τέταρτη γενιά
παιδιά να ασχολούνται με τόσο πολύ ενδιαφέρον, τουλάχιστον για μένα δίνουν φτερά και δύναμη να συνεχίσουμε αυτό το όμορφο ταξίδι. Και όπου βγει. Η ομορφιά του ταξιδιού. Υπάρχει και ένα ερώτημα, Χρήστο. Καλατσέφ κοντιακά. Με τέλος στην αισιοδοξία. Ο νερός. Λέω λίγο Μακαλατσέφο.